Καλημέρα, μόλις ξεκινήσαμε το ταξίδι μας στη Σιγκαπούρη και πάμε να σας δείξουμε τι έγινε σήμερα. Το άγαλμα αυτό είναι το σύμβολο της Σιγκαπούρης και συμβολίζει ένα μυθικό πλάσμα με κεφάλι λιονταριού και σώμα ψαριού. Το κανονικό Μέριλιον είναι κλειστό λόγω συντήρησης και αυτό που είδατε είναι το μίνι. Και όπως είναι γνωστό, η Σιγκαπούρη είναι μία από τις χώρες η οποία φιλοξενεί τη Φόρμουλα 1. Και εδώ είναι τα pit stop της Red Bull και φυσικά πρωταθλητής Max. Τέλος, εδώ πέρα βλέπουμε τη Helix Bridge, η οποία έχει σαν σχήμα το ανθρώπινο DNA.